Γεια σας Insomnia, που πριν λίγη ώρα η Samsung εδώ στη Νέα Υόρκη ανακοίνωσε με κάθε επισημότητα βέβαια το Galaxy Note 9, τη νέα γενιά του Galaxy Note, ένα από τα δύο κορυφαία smartphone της Samsung για τη φετινή χρονιά, όπου εδώ βλέπουμε θα κυκλοφορήσει σε 3 χρώματα. Υπάρχει ένα τέταρτο το οποίο όμως δεν θα έρθει στην Ευρώπη. Να τα δούμε σε αυτά τα 3, μαύρο, μπλε και purple βέβαια. Δεν αφήνουν δαχτυλιές, αυτή είναι η πρώτη εντύπωση στο θέμα του σχεδιασμού, ο οποίος μένει στο μεγαλύτερο του μέρος ίδιος από την περσινή γενιά, το Galaxy Note 8. Υπάρχουν κάποιες διαφορές, οι οποίες όμως δεν φαίνονται με την πρώτη ματιά. Δηλαδή, άμα δούμε προσεκτικά εδώ, θα δούμε ότι, όπως μας ανέφεραν, έχει δημιουργηθεί μάλλον το μεταλλικό πλαίσιο μέσω της τεχνικής κοπής μέσω διαματιού. Υπάρχει και μια μάτα επίστρωση. Απλά ξαναλέω, θα πρέπει να το δούμε με πολύ προσοχή προκειμένου να καταλάβουμε τις διαφορές στο σχεδιασμό. Κάτι άλλο ακόμα που δεν καταλαβαίνουμε πάλι με μια πρώτη ματιά είναι ότι υπάρχει μεγαλύτερη οθόνη φέτος, 6,4 ίντσες έναντι 6,3 ιντσών στην περσινή γενιά του Galaxy Note 8, και αυτό διότι πάνω και κάτω τα περιθώρια από την οθόνη, η Infinity Display και πάλι, είναι πολύ μικρότερα, μάλλον είναι ελάχιστα μικρότερα, κάτι όμως που δίνει τη δυνατότητα στην Samsung να μεγαλώσει την οθόνη ελάχιστα. Για την οθόνη την ίδια να πούμε όπως πάντα Super AMOLED, φοβερά χρώματα, πολύ καλή φωτεινότητα και η ίδια ανάλυση 2960x1440 με 516 εικονοστοιχεία. Άλλη μια σημαντική αλλαγή βέβαια, θα έλεγα σημαντικότερη στο σχεδιασμό του Galaxy Note 9, είναι η διάταξη των καμερών, και αν δείτε στο κάτω μέρος βρίσκεται ο αισθητήρας ανάγνωσης δακτυλικών αποτυπωμάτων, ο οποίος είναι σε μια πολύ καλύτερη θέση και μπορούμε πλέον να τον επιλέξουμε πολύ πιο εύκολα. Αν θυμάστε πέρσι, όπως και στο Galaxy S8 ήταν δίπλα από τις κάμερες, πολύ πιο δύσκολος, ενώ τώρα όπως και στο Galaxy S9 είναι κάτω από τις κάμερες. Εσωτερικά υπάρχει ο ίδιος επεξεργαστής με το Galaxy S9 Plus, ο Exynos 9810, 6 GB μνήμη, 128 όμως GB αποθηκευτικού χώρου, και υπάρχει και ένα μοντέλο 512 GB με 8 GB μνήμη, αλλά αυτό δεν θα έρθει στην χώρα μας και νομίζω και στην Ευρώπη θα το δούμε σε πολύ ελάχιστες ποσότητες. Βλέπετε και πώς κρατιέται στο χέρι. Σαν σχεδιασμός, όπως πάντα, τα Galaxy Note είναι λίγο πιο σοβαρά από τα Galaxy S μοντέλα, ενώ όπως πάντα διακρίνεται εδώ και το S Pen, το οποίο βλέπουμε στην μπλε έκδοση, θα κυκλοφορήσει στο κίτρινο χρώμα. Να μιλήσουμε όμως για το S Pen, το οποίο φαίνει τις σημαντικότερες αλλαγές από τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά της συσκευής, το οποίο S Pen, το βλέπουμε εδώ, έχει ίδιο σχεδιασμό, αλλά εσωτερικά υπάρχει Bluetooth δέκτης, ο οποίος μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε διάφορα κόλπα, όπως είδαμε εδώ. Για παράδειγμα, μπορούμε να βλέπουμε κάποιες παρουσιάσεις, να έχουμε μια παρουσίαση και πατώντας το κουμπί που βρίσκεται στην επιφάνειά του να μετακινούμαστε στα slides, να πηγαίνουμε στο προηγούμενο, να το πατήσουμε παραταμένα, ενώ άλλα 2-3 σενάρια με το S Pen πάλι αφορά το YouTube, μπορούμε δηλαδή να κάνουμε play ή παύση του βίντεο, ή με παρατημένο πάλι πάτημα να πάμε στο επόμενο βίντεο, και άλλο ένα σενάριο πολύ πιο χρήσιμο στην γκαλερί, προηγούμενη, επόμενη εικόνα και ούτω καθεξής. Η Samsung θα κυκλοφορήσει πολύ σύντομα SDK. Τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά του S Pen τα γνωρίζουμε πολύ καλά από τα προηγούμενα μοντέλα. Βασικά μπορούμε να κατεβάσουμε εφαρμογές για να ζωγραφίσουμε, να κρατάμε σημειώσεις με το γραφικό μας χαρακτήρα, ενώ ένα άλλο πολύ ωραίο χαρακτηριστικό μας επιτρέπει να κατεβάσουμε μια φωτογραφία από το ίντερνετ ή να κάνουμε λήψη μιας φωτογραφίας και σαν ξεπατικοτούρα να ζωγραφίσουμε πάνω της, ώστε να δημιουργήσουμε τη δική μας ζωγραφία της φωτογραφίας, κάτι που είναι πολύ χρήσιμο για όσους μαθαίνουν τώρα ή θέλουν να μάθουν να ζωγραφίζουν. Περνώντας την κάμερα, βλέπουμε ένα παρόμοιο σύστημα με τον Galaxy S9 Plus, δύο αισθητήρες δηλαδή των 12 MP, όπου και οι δύο διαθέτουν οπτική σταθεροποίηση, αλλά υπάρχει και το χαρακτηριστικό που ξεχώρισε στο Galaxy S9 Plus, το μεταβλητό μηχανικό διάφραγμα, όπου με διάφραγμα f1,5
παίρνουμε πολύ καλύτερες φωτογραφίες σε σκοτεινές συνθήκες, ενώ στις πιο φωτεινές γίνεται η δεύτερη χρήση του διαφράγματος 2,2, αν δεν κάνω λάθος. Η κάμερα ακόμα ξεχωρίζει για κάποια σενάρια αυτόματα αναγνώρισης σκηνών. 20 συνολικά σκηνές μπορεί να αναγνωρίσει το Galaxy Note 9, μεταξύ των οποίων, ας πούμε, ζώα, φυτά, και να βελτιστοποιήσει τα χρώματά τους, θα κάνει πιο έντονα από ό,τι είδαμε σε κάποια demos. Πολύ χρήσιμο και αυτό. Γίνεται χρήση τεχνητής νοημοσύνης, κάτι που και άλλες εταιρείες, έχουμε δει τελευταία, προωθούν με τις κορυφαίες τους συσκευές. Σε ό,τι αφορά τα τεχνικά χαρακτηριστικά, αναφερθήκαμε στον Exynos 9810 επεξεργαστή, όμως φέτος η Samsung δίνει μεγάλη έμφαση στις επιδόσεις του Galaxy Note 9, όχι με παραγωγικές εφαρμογές μόνο, αλλά και με παιχνίδια, και γι' αυτό τον λόγο άλλωστε προωθεί μια πολύ μεγάλη συνεργασία με την Epic, που φέρνει το Fortnite στο Galaxy Note 9 κατά αποκλειστικότητα για 30 ημέρες, και με την υδρόψυξη που υπάρχει στο εσωτερικό θα πρέπει να περιμένουμε πολύ καλύτερες επιδόσεις. Αυτό το χαρακτηριστικό έχει άμεση σχέση και με την νέα δυνατότητα Dex Mode, όπου δεν χρειάζεται πλέον να έχουμε το Dex Dock που είχαμε πέρσι, όπου συνδέοντας το με ένα καλώδιο απλό της Samsung ή άλλον κατασκευαστή, μπορούμε στην ουσία να δημιουργήσουμε ένα desktop υπολογιστή, όπου το Galaxy Note είναι ο υπολογιστής, και να προβάλλουμε ένα ολόκληρο desktop στην τηλεόραση ή στο monitor μας, και να αναπαράγουμε με ένα Bluetooth keyboard ή και φυσικά ένα Bluetooth mouse την desktop εμπειρία που έχουμε σε έναν κανονικό υπολογιστή. Μια τελευταία μεγάλη αλλαγή είναι στην αυτονομία της συσκευής, η οποία πλέον έχει τη μεγαλύτερη μπαταρία που έχουμε δει σε Galaxy Note μοντέλο, 4.000 mAh, όπου είναι αρκετά μεγαλύτερη από το Galaxy Note 8 που είχε 3.300, αν θυμάμαι καλά. Η αυτονομία, ακόμα και με πολύ έντονη χρήση όπως αναφέρθηκε, φτάνει τη μία μέρα ανετότατα. Αυτή είναι μια πρώτη γρήγορη ματιά με το Galaxy Note 9, το οποίο, όπως είπαμε, κυκλοφορεί στην χώρα μας από τις 24 Αυγούστου με τιμή 1.049 ευρώ.